Γεια σας! Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Σήμερα ξεκινάει ένα νέο project και αυτό φορά. Στο σημερινό βίντεο, σε αυτή τη ραφιέρα που έχω και βάζω πέραν από τα φυτά μου και ορισμένα έχω δοχεία, τα οποία όπως βλέπετε είναι από popcorn και δεν χτυπάνε ωραία. Λίγο θα τα μεταμορφώσω και αυτά, λίγο θα τα καλουπώσω που λέμε, να μην είναι τόσο άσχημα, γιατί σε αυτά μέσα βάζω διάφορα. Οπότε αυτό θα είναι το σημερινό μας βίντεο, η περιποίηση λίγο αυτών των πλαστικών δοχείων. Ορίστε, αυτό είναι το δοχείο. Αυτό από κάτω δεν θα του κάνω κάτι, είναι εντάξει, μόνο το γύρω γύρω. Θα κολλήσω αυτό το αυτοκόλλητο, το οποίο είχα αγοράσει εδώ και καιρό από το Τζάμπο, πολλούς μήνες πριν, και μου έχει μείνει, το χρησιμοποίησα, έχει μείνει και σκέφτομαι να κολλήσω αυτό το αυτοκόλλητο γύρω γύρω για να είναι λίγο πιο έτσι εμφανή στην όψη. Θα μοιάζει και σαν ξύλο, θα ταιριάζει λίγο εδώ και με τις γλάστρες. Για να δούμε, θα φτάσει. Εντάξει, ίσα ίσα είναι, ίσα ίσα το παίρνει, μια χαρά. Οπότε εγώ τώρα αυτό θα το κόψω στη μέση και θα μου φτάσει και για τα δύο αυτά δοχεία. Αυτό θα κάνω τώρα. Επόμενη μέρα και είναι έτοιμα. Έχω κολλήσει και τα δύο. Πάμε να τα βάλουμε τώρα στη θέση τους.